Γεια σας φίλες και φίλοι. Αυτό που παρακολουθείτε τώρα είναι η παρουσίαση της πτυχιακής μου όπως ακριβώς παρουσιάστηκε εκείνη τη μέρα. Καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε το βίντεο. Γενετική διαφοροποίηση των ανθρώπινων πληθυσμών και κοινωνικές κατασκευές. Αρχικά θα κάνουμε μια εισαγωγή. Είναι γεγονός ότι υπάρχει μια σειρά διακρίσεων ανάμεσα στους ανθρώπους. Σκοπός της παρούσας εργασίας είναι να εξεταστεί αν οι διακρίσεις αυτές έχουν γενετική βάση ή έχουν δημιουργηθεί και εδραιωθεί από άλλους παράγοντες, εκτός των γενετικών. Πάμε να δούμε το πρώτο κεφάλαιο, η καταγωγή και η εξάπλωση του Homo sapiens. Παρόλο που συνεχίζει να υπάρχει μεγάλη συζήτηση και έρευνα αναφορικά με την εξελικτική πορεία του ανθρώπου, η πλειοψηφία των ερευνητών υποστηρίζει ότι ο Homo sapiens έκανε την εμφάνισή του στην Αφρική πριν περίπου 200.000 χρόνια. Η Αφρική αποτελεί το επίκεντρο της εξελικτικής διαδικασίας και η περιοχή στην οποία έγινε η έναρξή της. Συνοπτικά, η διασπορά του Homo sapiens καταγράφεται σύμφωνα με κάποια από τα ευρήματα ως εξής. Στην Εγγύς Ανατολή, όπου έφτασε εγκαταλείποντας την Αφρική από τα Ανατολικά. Στα σπήλαια του Σκουλ και Καβτζέ εντοπίστηκαν λείψανα που χρονολογούνται πριν από 100.000 χρόνια. Ευρώπη, όπου υπάρχει σημαντική τεκμηρίωση από τα ευρήματα σε διαφορετικές περιοχές. Ιταλία, όπου αντικατέστησε το Νεάντερταλ περίπου 35.000 π.Χ. και κατοικήθηκε μέχρι το 12.000 π.Χ. περίπου. Βόρεια Αφρική. Στη Λιβύη τα πρώτα τεκμήρια χρονολογούνται το 38.000 π.Χ. ενώ η τέχνη των σπηλαίων εμφανίστηκε μετά το 10.000 π.Χ. Βόρεια Αμερική. Τα ευρήματα των πρώτων πολιτισμών χρονολογούνται το 10.000 π.Χ. Πιο κάτω, Νότια Αμερική, οι παλαιότερες θέσεις εντοπίστηκαν στη Χιλή και στη Βραζιλία. Τα κατάλοιπα της Πέντρα Φουράντα στη Βραζιλία χρονολογούνται το 15.000 π.Χ. Και τέλος, Αυστραλία. Ο Homo sapiens ακολούθησε τον άνθρωπο του Μούγκο που χρονολογείται το 32.000 π.Χ. Πάμε τώρα στο δεύτερο κεφάλαιο. Η γενετική ποικιλότητα των πληθυσμών. Η διαδρομή του DNA μέσω των γενεών προκαλεί σε αυτό μεταβολές μέσω της μετάλλαξης, με αποτέλεσμα στο τέλος να υπάρχουν διαφοροποιήσεις ανάμεσα στα άτομα και να μην είναι όλοι το ίδιο DNA. Η μεταβολή αυτή δεν είναι μεγάλη και γι' αυτό οι αλληλουχίες του DNA των σύγχρονων ανθρώπων που μπορούν να ευθυγραμμιστούν και να συγκριθούν είναι στην ουσία 99,9% το ίδιο. Αυτή η γενετική διαφοροποίηση που έχουν υποστεί οι ανθρώπινοι πληθυσμοί έχει προέλθει από τη μετάλλαξη. Διαμορφώθηκε από συμπτώσεις, αλλά και από τη φυσική επιλογή, καθώς και από την οργάνωση και τη μετανάστευση των προγονικών πληθυσμών. Να σημειωθεί ότι οι πληθυσμοί που βρίσκονται σε απομόνωση διατηρούν περισσότερες πληροφορίες στο γενετικό τους υλικό, διότι δεν έρχονται σε επαφή με άλλους ώστε να δεχτούν επιρροές. Η εξελικτική διαδικασία έχει υποστεί και αυτή με τη σειρά της επιρροές από το περιβάλλον. Μία από αυτές είναι η κλιματική, που οδήγησε τον άνθρωπο σε προσαρμογή μετά τη μετανάστευσή του από την Αφρική. Η πιο άμεσα ορατή επίδρασή της είναι η εγχρωμάτωση, που προέκυψε από την ποσότητα, τον τύπο και τη διανομή της μελανίνης. Το χρώμα του δέρματος ποικίλει ανάλογα με τη γεωγραφική περιοχή, με τους σκουρόχρωμους πληθυσμούς να βρίσκονται στα τροπικά και τους ανοιχτόχρωμους σε βορειότερα γεωγραφικά πλάτη. Φύγαμε τώρα στο κεφάλαιο τρίτο. Διαφοροποίηση πληθυσμών. Είτε είναι πολιτισμική, είτε είναι γενετική, είτε είναι εθνοτική, είτε είναι το οτιδήποτε άλλο. Ο διαχωρισμός των ανθρώπινων πληθυσμών γίνεται συνήθως μέσω φυλετικών κατηγοριών. Η ταξινόμηση των ανθρώπων σε φυλές δεν έχει πάντα βιολογικά κριτήρια, αλλά και πολιτικά και κοινωνικά και οικονομικά. Επίσης, τα κριτήρια ποικίλουν ανά γεωγραφική περιοχή ανάλογα με τα πολιτισμικά πλαίσια στα οποία αναπτύσσονται. Συνεπώς, μία κατηγοριοποίηση που εντοπίζεται σε μία κοινωνία
υπάρχει το ενδεχόμενο να μην ισχύει σε μια άλλη ή ακόμα και να είναι διαφορετική. Κριτήρια όπως το χρώμα του δέρματος δημιουργούν μια αντιφατική κατηγοριοποίηση ανάμεσα στους ανθρώπινους πληθυσμούς, η οποία παράλληλα είναι και υποκειμενική. Οι άνθρωποι προσδιορίζονται και αυτοπροσδιορίζονται ως άσπροι και μαύροι, ανάλογα με τον πληθυσμό στον οποίο εντάσσονται και συγκριτικά με άλλους πληθυσμούς, θεωρώντας τους εαυτούς ως διακριτή φυλή. Η κατηγοριοποίηση όμως αυτή δεν είναι αξιόπιστη γενετικά και βασίζεται κυρίως στα χαρακτηριστικά που είναι ορατά. Έρευνες έχουν καταδείξει ότι οι άνθρωποι που έχουν κατηγοριοποιηθεί ως λευκοί στη Βραζιλία έχουν περισσότερο αφρικάνικη καταγωγή από αυτούς που χαρακτηρίζονται ως μαύροι στην Αμερική. Αυτό σημαίνει ότι οι φυλετικές κατηγορίες που έχουν σχηματιστεί πολιτισμικά δεν ισχύουν και γενετικά. Άλλο πολιτισμικά και άλλο γενετικά, τουλάχιστον σε κάποιες περιπτώσεις πληθυσμών. Σύμφωνα με τους κοινωνικούς επιστήμονες, η έννοια φυλή δεν έχει βιολογική βάση και αποτελεί κοινωνική κατασκευή και μόνο. Χρησιμοποιείται όμως για να καταδείξει μια διακριτή εξελικτική γενεαλογία ανάμεσα στα είδη. Κάτι τέτοιο έχει καταρριφθεί μέσω των γενετικών αποδείξεων ανάμεσα στους ανθρώπους. Έτσι. Η αναπαράσταση των ανθρώπινων φυλών ως παρακλάδια ενός ενδοειδικού πληθυσμού γενετικά δεν τεκμηριώνεται. Οι ανθρωπολογικές μελέτες έχουν καταδείξει ότι οι πολιτισμικές συνθήκες των ανθρώπων επηρέασαν την εξελικτική διαδικασία του ανθρώπου μέσω των τροποποιήσεων που υπέφεραν στις περιβαλλοντικές συνθήκες. Αντίστοιχα συμπεράσματα προέκυψαν και από αναλύσεις του ανθρώπινου γονιδιώματος που κατέδειξαν την ύπαρξη γονιδίων που περιλαμβάνουν λειτουργίες οι οποίες πιθανολογείται ότι μπορεί στην ουσία να είναι αντιδράσεις στις ανθρώπινες πολιτισμικές πρακτικές. Η κοινωνική διάκριση σε παρέκκληση, μειονότητα και άλλες ομάδες περιθωριοποίησης αποτελεί κοινωνική κατασκευή. Μία σειρά ερευνών έχει προσπαθήσει να εντοπίσει αν υπάρχει γενετική βάση σε συμπεριφορές που θεωρούνται ως κοινωνικά παρεκκλίνουσες, όπως η ομοφυλοφιλία ή η εγκληματική συμπεριφορά. Ευρήματα όμως των ερευνών δεν μπορούν να τεκμηριώσουν με ασφάλεια την ύπαρξη ή όχι γενετικής σχέσης λόγω των αντικρουόμενων συμπερασμάτων. Και τώρα πάμε στα συμπεράσματα αυτής της εργασίας. Το γεγονός ότι από την Αφρική ξεκίνησαν όλα αποτελεί την έναρξη της άρσης των διαφοροποιήσεων που υπάρχουν ανάμεσα στους ανθρώπους, αφού όλοι μοιράζονται στην ουσία κοινούς προγόνους. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν διαφοροποιήσεις ανάμεσα στους ανθρώπους, τουλάχιστον γενετικά. Η δημογραφική επέκταση του ανθρώπου ήταν αυτή που οδήγησε στη δημιουργία γενετικής ποικιλότητας. Η διαδρομή του DNA μέσα στο χρόνο και διαμέσου των γενεών κατέληξε στη μικρή διαφοροποίηση του DNA ανάμεσα στους ανθρώπους. Παρ' όλα αυτά, μετά από χιλιάδες χρόνια, οι άνθρωποι μοιράζονται το ίδιο DNA με μικρές αποκλίσεις μεταξύ τους, καταδεικνύοντας τη γενετική συγγένειά τους. Η έννοια της φυλής όμως χρησιμοποιείται ευρέως για να δημιουργήσει κατηγορίες ανθρώπων και διαφοροποιήσεις ανάμεσά τους. Το υπόβαθρο της όμως δεν είναι γενετικό, αλλά κοινωνικό, πολιτικό και πολιτισμικό. Οι άνθρωποι βασίζονται σε ένα κοινό χαρακτηριστικό, μία ιδέα, μία ιδεολογία που μοιράζονται με άλλους και σχηματίζουν τη δική τους ομάδα που αποκλείει όποιον έχει διαφορετική άποψη ή εμφάνιση. Είναι σαφές ότι η γενετική διαφοροποίηση των ανθρώπων δεν είναι τέτοια που να δικαιολογεί αυτούς του είδους τις προσπάθειες. Αυτό που στην ουσία κάνει μια ομάδα ανθρώπων που μοιράζονται κοινά χαρακτηριστικά, ιδεολογία και πεποιθήσεις να θεωρούν τη δική τους ομάδα ως ανώτερη και των υπολείπων ως κατώτερη ή παρεκκλίνουσα, είναι οι κοινωνικές κατασκευές των διακρίσεων.
το ιδεολογικό και το πολιτισμικό πλαίσιο ανάπτυξης του ανθρώπου περιλαμβάνει τέτοιες κατασκευές που ορίζει τι είναι το σωστό και αποδεκτό και βάσει αυτών γίνονται οι αποκλεισμοί. Η προσπάθεια τεκμηρίωσης απόψεων που ενισχύουν τις διακρίσεις ανάμεσα στους ανθρώπους μέσω της γενετικής της αποδίδει έναν κανονιστικό ρόλο που σαφώς δεν κατέχει. Εξάλλου, ακόμα και αν τα γονίδια καθορίζουν ως ένα βαθμό κάποια χαρακτηριστικά του ανθρώπου, σίγουρα δεν καθορίζουν τη συμπεριφορά που διαμορφώνεται από άλλους παράγοντες. Αυτοί διαμορφώνουν και τις πεποιθήσεις και τις απόψεις τους και κατά τη διάρκεια της διαμόρφωσής τους η γενετική δεν έχει καμία ανάμειξη. Καμία. Τελειώνοντας, η γενετική όμως είναι σε θέση να παρέχει πληροφορίες που θα οδηγήσουν σε ένα γόνιμο προβληματισμό και μια διαλλακτικότερη αντιμετώπιση των ανθρώπων με διαφορετικά πολιτισμικά χαρακτηριστικά. Η πληροφορία ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε κοινή καταγωγή αλλά και μικρή γενετική διαφοροποίηση ανάμεσά μας αποδυναμώνει επιχειρήματα περί γενετικής ανωτερότητας. Αυτό αποτελεί ένα ελάχιστο βήμα στην πορεία προς την ισότιμη αντιμετώπιση των ανθρώπων, αλλά παράλληλα και ένα μεγάλο βήμα για την αντιμετώπιση ρατσιστικών πεποιθήσεων και αντιλήψεων. Σας ευχαριστώ πολύ.